Λοιπόν, από την ώρα που είδα αυτό εδώ, τέλος πάντων, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση, ρε φίλε. Ρε αδερφέ, από την ώρα που σε είδα, κάτι συμβαίνει, κάτι μέσα στο μυαλό μου με βασανίζει. Θέλω να σε ρωτήσω, ρε μαλάκα. Γιατί θέλω να μου το εξηγήσεις, εντάξει, θέλω να μου το εξηγήσεις. Με δεύτερο βαθμό εξηγήσεις, καλά. Λοιπόν, γιατί ρε μαλάκα, εγώ να γεννήθηκα τόσο γαμάτο και εσύ να είσαι σαν μουνί κλαμμένο, ρε μαλάκα. Σαν να δεις από σκατά κότα, ρε μαλάκα. Παίρνει εσύ. Γιατί να είσαι σκατόπατα, ρε μαλάκα. Γιατί να σε κάνει άλλο τον κόλλο, ρε μαλάκα. Μάλα σε ταΐ η κυροζίνη. Όχι, δεν με ταΐ, ρε μαλάκα. Δεν μου μετάει. Μουνόκλανα. Εσύ βγήκες πούστης. Στόβατα, είσαι γαμάτος. Εδώ μου συμπαθώ, ρε μαλάκα. Λοιπόν, και κάτι ακόμα. Ναι. Ο κόλλος μου είναι πιο καθαρός από τη μάπα σου. Το ξέρω, ρε μαλάκα. Με τη μάπα σου σκατά έχω, ρε μαλάκα. Είμαι σκατόπατα δηλαδή. Ωραία. Σκατόπατα, μ' αρέσει. Είμαστε γαμάτοι και οι δύο, ρε μαλάκα. Μόνο που είσαι παππούς και εγώ Μαριανός. Τι λες ρε βλάκα. Πάρε, Ολυμπιακός είμαι. πάρε, άντε.